Απλά για εμάς οι ορειβάτες είναι πολιτική και έτσι. Ωραίος, μη φτιάχνεσαι, Μητσό. Είσαι μια ομορφιά, είσαι. Τζόρδανο. Ξανακέρασε το να 70 χρέες. Γεια σου ρε πάρει δύναμη. Με τόσα γλυκά λόγια που έχει πει στον Δημήτρη. Άμα βλέπεις άνθρωπο, άμα βλέπεις άνθρωπο στο 60 του να κάνει τέτοια... Για να δω τις πατουσόλες σου. Τα βλέπεις, Χριστίνα, κοίταξε το. Για, σου πιο ψηλά το πόδι. Κοίτα να δεις. Λοιπόν, αύριο ανεβαίνω στο Μύτικα, να υπογράψω στο Μύτικα. Ότι κάτσε κάτω γιατί μου χαλάς την... Και θα κατέβω. Τα είπα όλα. Επανέλαβε. Αύριο ανεβαίνουμε στο Μύτικα. Είμαστε στην περιοχή του Μύτικα, αλλά αύριο θα ανεβούμε στην top, στην κορυφή. Να υπογράψουμε στο βιβλίο. Γεια σου Γιάννη Μερακλή. Γεια σου Πάρη Μερακλή.